Ο γάμος που σας ενώνει θα συμβιβάζει την τάση των πολιτικών σας και την κοινή αντιμετώπιση σε βάση ισότητας όλων των ζητημάτων που θα προκύψουν από τη συμβίωσή σας, των συζύγων και γενικότερα όλων των δυσκολιών της ζωής. Από κοινού θα πρέπει επίσης να συμβάλλει το καθένας ανάλογα με τις δυνάμεις του στα βάρη που συνεπάγονται η έγκαμη συμβίωση και η συντήρηση και προαγωγή της οικογένειας που θα δημιουργήσετε. Κοινό είναι τέλος και το καθήκον και δικαίωμα και το δυο σας να μεριμνάτε για την ανατροφή και τη διαπαιδαγώγηση των παιδιών, ώστε να γίνουν χρήσιμοι και αξιοί πολίτες και ελεύθερες προσωπικότητες, εγώ θα πρόσθετα όπως εσείς, και να έχετε το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης σε ένα περιβάλλον καλύτερο που θα τους δίνει τη δυνατότητα να είναι πραγματικά ελεύθεροι πολίτες αυτού του κόσμου. Επίσης, εκτός πρωτοκόλλου, αλλά πιστεύω σχετικά, απευθυνόμενο σε εσάς, θα σας διαβάσω ένα κείμενο δικό μου, θα σας επιδώσω, ως αναμυστικό της τελετής, όπου λέει, αγαπητοί φίλοι, διεκδικούμε να ανήκουμε σε εκείνους τους πολίτες του κόσμου, που σκοπός και πράξη ζωής τους είναι η κατοχύρωση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων ως πανανθρώπινες αξίες. Διεκδικούμε επίσης να κατατασσόμαστε στην ομάδα εκείνη των ανθρώπων που χαίρεται μόνο όταν συμβάλλει στην ευτυχία των άλλων. Διεκδικώ να ανήκω σε αυτούς τους οποίους είναι αδιανόητο να αρνηθούν σε δύο ανθρώπους να ασκήσουν το όποιο δημοκρατικό τους δικαίωμα, εφόσον αυτοί το ζητούν και ιδιαίτερα όταν αφορά το άβατο της ιδιωτικής τους ζωής. Για αυτούς κυρίως τους λόγους πραγματοποιήσαμε αυτή την τελετή που εσείς θελήσατε, του πολιτικού σας γάμου, εδώ σήμερα. Και δεν μας αρκεί να σας ευχηθούμε, αλλά απαιτούμε να είστε ευτυχισμένοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας επιτρέψατε να συμμετάσχουμε στον ωραίο αγώνα, γενικότερο αγώνα για την κατοχήρωση των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά και εύχομαι ο καθένας να έχει αυτό που επιθυμεί. Αυτό λέγαμε για τους δύο γάμους ομοφυλοφίλων που έγιναν στην δήλωση σήμερα το πρωί. Τώρα το πρωί. Μέσα στην μαύρη νύχτα. Να πάμε στην αίθουσα σύνταξης που είναι η Αλεξάνδρα Χριστακάκη τώρα. Άλλαξε με το Βασίλη, έκατσε η Αλεξάνδρα. Να μας πει λεπτομέρειες. Καλημέρα, Αλεξάνδρα. Καλημέρα. Τους πιάσανε στον ύπνο. Εντάξει, έτσι γίνεται. Χάραμα, Ανατολή και έγιναν οι δύο πρώτοι γάμοι ομοφυλόφιλοι. Γιατί το κάναν τόσο πρωί, για ρομαντισμό? Όχι, ρε παιδί μου, όμως θέλουν να δουν τον ήλιο να βγαίνει. Καταρχήν είναι πάρα πολύ ρομαντικό. Για φανταστείτε, Ανατολή, Χάραμα και Πύλος. Αυτό επειδή το έπες τώρα έτσι, λέω πως είναι ρομαντικό το θέμα. Καταρχήν είναι και ρομαντικό, αλλά προφανώς θα θέλουν να αποφύγουν και τους παπαράτσι, γιατί στην κυριολεξία έχει γίνει απόβαση στο νησί όχι μόνο τηλεοπτικών συνεργείων, αλλά και διεθνών. Και λες να μην τους πήραν χαμπάρι οι συνάδελφοι εκεί. Αν το πήραν χαμπάρι, πρέπει να το μεταδώσουν ζωντανά. Κανένα δεν το μετέδωσε. Εμείς από την αντλήσαμε την είδηση από το ραδιοσταθμό Κόκκινο, να ενημερώσουμε ότι είναι ο σταθμός του συνασπισμού, ο οποίος μετέδωσε ζωντανά την τελετή από το Δημαρχείο της Τύρου. Και ζωντανά κιόλας. Βέβαια. Λοιπόν, και τη μετέδωσε ζωντανά γιατί και κουμπάρος ήταν συνάδελφος από το ραδιόφωνο Κόκκινο. Και έτσι λοιπόν είναι πια πραγματικότητα. Πρόκειται για δύο γάμους. Ένα ζευγάρι γυναικών και ένα ζευγάρι ανδρών που με τις ευλογίες του Δημάρχου της Τύρου, του κυρίου Αλφιέρη, ο οποίος παρέκαψε τις αντιδράσεις του εισαγγελέα του κυρίου Ψανιδά και τις προτροπές, προχώρησε στην τέλεση του γάμου. Έχουμε τη δυνατότητα να συνομιλήσουμε με τον συνάδελφο τον Διονέλο. Ναι, μάλιστα, με τον κύριο Διονέλο. Ο οποίος βρίσκεται στην Τήλο. Ο οποίος ήταν και μάρτυρας του γάμου. Καλημέρα. Ακούτε? Καλημέρα, σας ακούμε, ναι. Μάριος Διονέλης από το τηλέφωνο. Τι ώρα έγιναν οι γάμοι αυτοί, κύριε Διονέλη? Ορίστε. Τι ώρα έγιναν? Μόλις έχουμε βγει από την αίθουσα του Δημαρχείου. Τώρα δηλαδή, μάλιστα. Μόλις ακριβώς υπογράψαμε. Και γιατί επελέγει αυτή η ώρα η πολύ πρωινή? Η πολύ πρωινή ώρα επιλέχθηκε για να έχουμε την μέρα, υπάρχει μια διαδικασία από εδώ και μετά με τυπικά, με χαρτιά κλπ. Και επειδή η αποστολή μας φεύγει το βράδυ και έχουμε αρκετά πράγματα να κάνουμε και είπαμε να πάμε από το πρωί. Μήπως θέλατε, το λέμε γιατί υπάρχει ένα θέμα, μήπως θέλατε να αποφύγετε τη δημοσιότητα επειδή είναι και τα τηλεοπτικά συνεργεία, συνάδελφοι εκεί κλπ. Όχι, τα τηλεοπτικά συνεργεία υπάρχουν εδώ στο νησί, έχουν έρθει από αρκετούς σταθμούς, δεν υπήρχε κανένα ζήτημα δημοσιότητας, απλά είχαμε πει... Καλύφθηκε από τις τηλεοπτικές κάμερες το γεγονός? Καλύφθηκε όχι μέσα στην αίθουσα, με το που βγαίνουν τα δύο ζευγάρια, γιατί υπήρξαν δύο γάμοι, θα γίνουν κάποιες δηλώσεις τώρα κλπ. Αλλά υπάρχουν... Υπήρχαν αντιδράσεις από την πλευρά των κατοίκων? Όχι, ακριβώς
Ακριβώς αυτό, δεν υπήρχαν αντιδράσεις και μπορώ να σας πω ότι υπάρχουν κάτοικοι του νησιού οι οποίοι υπέγραψαν και ως μάρτυρες στο γάμο αυτό σε συμβολική. Σε μια γιατί δεν διαφωνούσαν όλοι κάτοικοι, κάποιοι διαφωνούσαν, κάποιοι συμφωνούσαν όπως. Υπήρξε κάποια δήλωση του Δημάρχου της περιοχής της Στήλου, του νησιού δηλαδή, σχετικά και με την παρέμβαση από την πλευρά του εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, του κ. Σανιδά? Έχω να σας πω μια δήλωση, να σας διαβάσω μια δήλωση που έδωσε, ένα κείμενο εκτός πρωτοκόλλου που έδωσε ο Δήμαρχος στα δύο ζευγάρια. Για να ακούσουμε. Λοιπόν, ο κύριος Αλιφέρης τους αναφέρει σε ένα πολύ σύντομο κείμενο: διεκδικούμε να ανήκουμε σε εκείνους τους πολίτες του κόσμου που σκοπός και πράξη της ζωής τους είναι η κατοχήρωση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων ως πανανθρώπινες αξίες. Διεκδικούμε επίσης να κατατασσόμεθα στην ομάδα εκείνη των ανθρώπων που χαίρεται μόνο όταν συμβάλλει στην ευτυχία των άλλων. Διεκδικώ να ανήκω σε αυτούς τους οποίους είναι αδιανόητο να αρνηθούν σε δύο ανθρώπους να ασκήσουν το όποιο δημοκρατικό τους δικαίωμα, εφόσον ζητούν και ιδιαίτερα ως το άβατο της ιδιωτικής τους ζωής. Για αυτούς κυρίως τους λόγους πραγματοποίησαμε αυτή την τελετή του πολιτικού σας γάμου εδώ σήμερα και δεν μας αρκεί να σας ευχηθούμε, αλλά απαιτούμε να είστε ευτυχισμένοι. Ο Δήμαρχος Στήλου, Αναστάσιος Αλιφέρης. Κύριε Διανέλο, τίθεται θέμα νομιμότητας. Θα αναγνωριστεί ή θα τεθεί ζήτημα αμφισβήτησης της νομιμότητας του γάμου που τελέσατε? Αυτό, Αλεξάνδρα μου, θα έλεγα να μας το απαντήσει. Είναι μια που θα γίνει πολύ μετά από τώρα. Έχει μια ολόκληρη διαδικασία. Ίσως είμαστε και στην αρχή μιας διαδικασίας, όπως καταλαβαίνετε. Ανοίγει τώρα η συζήτηση. Να σας πω ότι αυτή την ώρα ο Δήμαρχος της Στήλου διαβάζει στα μέσα ενημέρωσης μία δήλωση, μία επιστολή προς τον κύριο Σανιδά ως απάντηση για την παραγγελία που είχε κάνει προς τον εισαγγελέα της Ρόδου να τηρήσει τα νόμιμα. Γνωρίζετε. Βεβαίως. Από την προηγούμενη εβδομάδα. Πάμε να πάρουμε μια